Είμαι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, τον κύριο Δημήτρη Ζερβουδάκη. Καλό βράδυ, κύριε Ζερβουδάκη. Καλησπέρα. Φαντάζομαι θα ακούσουμε αυτό το τραγούδι στις 21 Σεπτεμβρίου που θα γίνει συναυλία στην πλάση της Αρετσούς. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτή η συζήτηση γίνεται με αφορμή την συναυλία που θα δώσετε 21 Σεπτεμβρίου στην Πλάζ Αρετσούς στο πλαίσιο των εκδηλώσεων του Παραθυναλός. Και είχαμε και μια αλλαγή, ήταν να γίνει στις 18, αλλά θα μετατίθεται στις 21. Ναι, γιατί μας έχει τρομάξει ο καιρός και υπέρ στην εποχή μας ζητήσαμε να αλλάξουμε την ημερομηνία. Οπότε, μιας και εμείς είχαμε την διαθεσιμότητα, εννοείται ότι... Οπότε θα σας απολαύσουν εκείνη τη μέρα. Τώρα βλέπουμε, κύριε Ζερβουδάκη, ότι συνεχίζονται έτσι συναυλίες καιρού επιτρέποντος βέβαια σε ανοιχτούς χώρους. Πώς πήγε, θεωρείτε, καλλιτεχνικά όλο αυτό το καλοκαίρι? Κοιτάξτε, υπάρχει η σχέση μας με το κοινό, παραμένει ζωντανή και αυτό είναι που καθορίζει τα πράγματα. Και παραμένει ζωντανή γιατί παραμένει ζωντανή και η δημιουργικότητά μας από καιρού εις καιρό. Κάτι θα προτείνουμε, κάτι θα ακουστεί από εμένα και την παρέα, δηλαδή είτε αφορά την δικιά μου τη δημιουργική πρόταση, είτε αφορά φίλους οι οποίοι μου δίνουν τα τραγούδια τους και αυτό είναι δύο φορές συγκινητικό, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό κρατάει μια ζωντανή σχέση με το κοινό, κακά τα ψέματα. Αυτή είναι η μεγάλη αλήθεια. Δηλαδή ήταν από δίσκο σε δίσκο, από χρονιά σε χρονιά, κάτι μένει ένα τραγουδάκι το οποίο έτσι λειτουργεί παρηγορητικά, επικοινωνιακά με τον κόσμο, πάντα το συναντάς μετά αυτό στη συνέχεια, στις ζωντανές εμφανίσεις. Ο κόσμος έρχεται να συνδεθεί, να ακούσει, να συγκινηθεί, να γελάσει. Και έτσι είναι. Τι είναι τελικά πιο εύκολο, να τραγουδάτε τραγούδια που έχετε γράψει εσείς ή τραγούδια του Ζήκα, του Μαμαγκάκη, του Μαρκόπουλου και των υπολείπων? Κοιτάξτε, αυτά τα τραγούδια που μου έχουν εμπιστευτεί μέσα στα χρόνια φίλοι και όχι μόνο, δηλαδή έτσι, και πραγματικά χαίρομαι που αναφέρατε και τον Μαρκόπουλο, είναι δύο φορές δικά μου τραγούδια. Είναι δώρο το οποίο είναι πραγματικά απαράμιλο. Και αν θέλετε είναι και το κίνητρο για να, ένα βασικό μάλλον κίνητρο για να κάνω και εγώ δικά μου πράγματα. Έχω την τύχη να έχω τραγουδήσει υπέροχα τραγούδια του Γιώργου του Καζατζή, του Γιώργου του Ανδρέου. Εντάξει, δηλαδή και της πιο κοντινής γενιάς σε μένα εννοώ. Πράγματα, εντάξει, με τον Γιώργο τον Ανδρέα είμαστε και η ίδια γενιά. Ο Καζατζής είναι λίγο μεγαλύτερος από εμάς. Δηλαδή αυτό ξέρετε είναι δώρο. Είναι πραγματικά δώρο. Αλλά έχω τραγουδήσει και τραγούδια νεότερων. Γιατί του Γιώργου Καζατζή λέτε αυτό με τον Θαλασσινό που είχατε πει, ε? Πρόσφατα ναι, αυτό με τον Θαλασσινό, ναι, που μοιραστήκαμε. Ναι. Τα ξένα, τα ξένα, ναι. Πολύ σωστά, ναι, ναι. Ναι, αλλά σας διέκοψα. Λέγατε λοιπόν ότι είναι... Αλλά και νεότερων δημιουργών, ναι, γιατί και εκεί πρέπει να υπάρχει μια παρουσία. Πάντα αυτά τα παιδιά υπολογίζουν στη δικιά μας τη συνεισφορά, στην προσπάθειά τους. Και αυτό είναι κάτι που με χαροποιεί, δηλαδή πάντα μου αρέσει να είμαι εκεί, να είμαι παρόν. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που μας λέτε. Και τώρα βλέπουμε ότι, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, στην συναυλία που θα δώσετε εσείς στην Πλάζα Αρετσούς, θα είστε με το group σας, φαντάζομαι. Και θα έρθει ο κόσμος να σας ακούσει. Το εισιτήριο είναι 15 ευρώ. Πιστεύετε είναι καλή η τιμή για μια συναυλία? Ναι, ιδάλλως δεν θα την Νομίζω είναι προσιτή η τιμή. Εντάξει, βλέπω τι ακριβώς συμβαίνει και με τα εισιτήρια που βάζουν οι ομότεχνοι και προσπαθώ πάντα να κρατάω το χαμηλό, χαμηλή τιμή. Ναι. Προσπαθώ να κρατώ τη χαμηλή τιμή, όχι γιατί θέλω να συγκρίνω κάτι, γιατί ουσιαστικά προσπαθώ να είμαι λιγάκι και δίπλα στην ανάγκη του κόσμου. Αυτό ήθελα να πω, ότι βλέπω ότι βάζετε μια προσιτή τιμή και το κάνετε όχι τυχαία. Δηλαδή έχετε λόγο στο εισιτήριο. Ναι, ωστόσο βέβαια με τις μέρες που περνάμε πραγματικά δεν ξέρω τώρα ακριβώς πώς θα φάνηκε σε πολλούς ανθρώπους. Έτσι, είναι λίγο περίεργα τα πράγματα και με τις ανάγκες του κόσμου. Αλλά βλέποντας γενικώς το τι εισιτήρια έχουν κυκλοφορήσει φέτος για τις αντίστοιχα συναυλίες των ομοτέχνων, φρόντισα να πάρω πραγματικά τη χαμηλότερη τιμή. Και αυτό είναι μια πραγματικότητα. Την ίδια στιγμή, κύριε Ζερβουδάκη, βλέπουμε ότι προέρχεστε και από μια περίοδο που ασχοληθήκατε έντονα με την πολιτική. Αυτό τι γεύση σας άφησε?
Κοιτάξτε, είμαι πολιτικών από παιδί, έχω πεθεί σε αυτό το χώρο. Είναι κάτι που με συναρπάσει, με συγκινεί και θεωρώ ότι από μέρα σε μέρα με ολοκληρώνει και σαν άνθρωπο. Δεν παρετούμε από την ενασχόλησή μου με την πολιτική, θεωρώ ότι είναι αυτόν πολιτικών δηλαδή, πάρα πολύ απλά. Οπότε, από τη στιγμή που εμπνέομαι λειτουργώντας μέσα σε αυτό το χώρο, καταλαβαίνετε ότι, αν μη τι άλλο, καταρχάς δεν είμαι επαγγελματίας, δεν πήγα ως επαγγελματίας της πολιτικής να ασχοληθώ, έτσι σε καμία το περιπτώσιο. Ξεκίνησα πάρα πολύ απλά από τα φοιτητικά μου χρόνια, από τα μαθητικά χρόνια το μόνο από, και τα φοιτητικά, να είμαι κοντά, ας πούμε, είμαι λίγο έξω και ακούω το διάφορα. Όχι, άλλη μόνο. Να είμαι κοντά στις συλλογικές προσπάθειες, και αυτό είναι που έχει σημασία για μένα, το να μπορούμε να πιστεύουμε και να επενδύουμε στο συλλέγεστε. Εκεί είναι η μεγάλη αλήθεια. Και έτσι προέρχονται και αποτελέσματα με όλοι μαζί, αν κάνουμε κάτι. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο όμως, κύριε Τσεπουδάκη, είναι η κομματικοποίηση. Και όταν εντάσσεστε σε ένα κόμμα, αυτό δεν απογοητεύει κάποιος που λέει, γιατί τώρα, ας πούμε, ο Ζερβουδάκης ή ο Θοδωράκης ή ο Σαββόπουλος ή οποιοδήποτε να μπουν στο κόμμα, γιατί δεν κάθονται εδώ με εμάς, με τον κόσμο? Να σας πω λίγο τι γίνεται. Εξαρτάται από το τι είδους κομματικός μηχανισμός είναι αυτός. Δηλαδή, αν ήταν ένα κόμμα εξουσίας, έτσι δεν θα είχα την ίδια στάση. Έτσι, εγώ έχω ενταχθεί σε μια ομάδα που βλέπω ότι παράγεται πολιτική, έτσι, με υγιείς όρους πολιτικής, άσκηση της πολιτικής. Υπάρχει οικονομική σκέψη, η οποία είναι πάρα πολύ σοβαρή από κάποιους ανθρώπους. Έχω συναντήσει σοβαρούς θεωρητικούς, τουλάχιστον και τα δικά μου τα δεδομένα, ας πούμε, ανθρώπους της αριστεράς, οι οποίοι το πονάνε το πράγμα. Άνθρωποι οι οποίοι διδάσκουν κιόλας σε πολύ έτσι ωραίες έδρες και σε σοβαρά εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας. Οπότε καταλαβαίνετε, δηλαδή για μένα όλο το περίγραμμα είναι αρκετά εντελεχτικό. Αυτό ενδεχομένως σας απασχολεί, δηλαδή σας κρατάει πίσω από τη μουσική, σας τρώει όχι, περισσότερο όχι. Χρόνο από ό,τι θα έπρεπε όχι, ενδεχομένως. Όχι. Σε καμία των περιπτώσεων. Θα σας εμπνεύσει τουλάχιστον, ενδεχομένως μάλλον, θα σας εμπνεύσει ενδεχομένως να γράψετε κάποια πολιτικά τραγούδια. Ναι, αυτό που αναφέρεται ισχύει, γιατί μόλις τώρα τον Οκτώβριο θα κυκλοφορήσουμε μια δουλειά. Για είναι σε ποιήση του Μπρεχτ, του Παγιακόφσκι, του Σαχτούρη και του Λασκαράτου. Είναι έτσι ακριβώς πολιτικά τα τραγούδια, 9 πολιτικά ποιήματα, ας πούμε, αυτών των ποιητών, των σπουδαίων ποιητών. Και θα έχουμε τη χαρά να τα εκλοφορήσουμε τώρα στα μέσα του Οκτώβριου. Σε μουσική του Γιώργου Κομπογιάννη, ένας άνθρωπος ο οποίος ζει και εργάζεται έτσι εκτός των τυχών, αποκεντρωμένος βέβαια στη καρδιά της Αθήνας, ο καημένος κι αυτός, όπως πολλοίς κόσμος. Ωστόσο, εντάξει, καταλαβαίνετε τη σημειολογία. Αυτά, η επιλογή, ας πούμε, έγινε από εσάς των ποιημάτων? Η επιλογή καταρχάς έγινε από το συνθέτη. Από το συνθέτη. Ναι. Αλλά ναι. Για να τα ερμηνεύσετε σημαίνει ότι τα συνυπογράφετε. Καλά, εννοείται. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Ο δίσκος θα λέγεται Μυστικό Νήμα. Είναι πολύ σημαντικό να θυμηθούμε τον Μπρεχτ, τα μηνύματά του και το τι παρακαταθήκη άφησε σχετικά με τις δυνατότητες που έχουμε στο να διαχειριστούμε την τύχη μας όταν αποφασίσουμε να λειτουργήσουμε σοβαρά πολιτικά και ιδεολογικά. Εντάξει, ένας σπουδαίος στοχαστής. Θυμόμαστε και τη μελοποίηση που είχε κάνει ο Θάνος Μικρούτσικος, βέβαια. Βέβαια. Δηλαδή υπάρχουν συζυγοί και συγγενή στοιχεία, πώς θα το πω. Οπότε για άλλη μια φορά βλέπουμε ότι σας ελκύουν οι ποιητές, οι οποίοι φαίνεται μιλάνε μέσα σας, γιατί και με έναν ποιητή όπως ο Καβαδίας γίνατε ευρύτερα γνωστό στον κόσμο. Σας ελκύουν και φαίνεται ότι η ποιήση είναι κάτι το οποίο σας γοητεύει. Κοιτάξτε, η δύναμη των ποιητών είναι πανανθρώπινη, έτσι, πανανθρώπινο δώρο και χάρη. Έτσι, η παρουσία των ποιητών είναι, και ειδικά τώρα όταν μιλάμε για την πατρίδα μας, ξεκινώντας από το σπουδαίο του πατέρα όλων των Όμηρων μέχρι τις μέρες μας, δόξα τω Θεώ, από ποιητές αυτός ο τόπος αναβλύζει. Mm-hmm. Δηλαδή είναι σύμφυτη, ας πούμε, η ποιήση με την ιστορική διαδρομή του τόπου μας, πατρίδας μας. Και του λαού μας, το μόνο από τις ράτσες μας.
Στη συναυλία θα πείτε κάποια από αυτά καινούργια τραγούδια? Όχι ακόμα, γιατί θα κάνουμε μια συγκεκριμένη παρουσίαση τον Οκτώβριο, σιγά σιγά, για το χειμώνα τα ετοιμάζουμε αυτά. Μάλιστα. Άρα τα μελλοντικά σας σχέδια είναι εκεί, ο καινούργιος αυτός δίσκος με τα ποίηματα των σπουδαίων Ελλήνων αλλά και ξένων ποιητών που θα έχουν πολιτική χρειά. Ακριβώς. Αυτό στα μέσα του Οκτώβριου. Ωστόσο, στείλουμε μια συνεργασία εκεί σε live εμφανίσεις, τις ζωντανές εμφανίσεις, πάλι με την αγαπημένη μας φίλη, την αγαπημένη μου φίλη, τη Μελίνα Τικανά. Θα μοιραστούμε πάλι το Παλκοσένικο μαζί. Ξεκινάμε την Αθήνα και στη συνέχεια εννοείται θα έρθουμε και τη Θεσσαλονίκη και θα γυρίσουμε την Ελλάδα το χειμώνα. Και στο απότερο μέλλον, έτσι, μετά από αρκετό διάστημα, γιατί θέλει και η δουλίτσα τώρα ξεκινάμε, συναντιόμαστε δημιουργικά με τον συνομήλικό μου τον Γιώργο τον Ανδρέου, που σας είπα και πριν. Ωραία. Όπου παίρνω στο στούντιο σε μια υπέροχη δουλειά πραγματικά του Γιώργου. Είμαι τυχερός δηλαδή. Να σας πω την αλήθεια. Είμαι τυχερός πραγματικά. Τότε που είπαμε, που αναφέραμε πριν τον Μαμαγκά και τώρα είπατε για τη Μελίνα Κανέ, είχατε του Μιχάλη του Γκανά τα τραγούδια, είχατε πει τότε. Ναι, βεβαίως. Το 90, αρχές δεκαετία του 90 πρέπει να ήταν. Τώρα, όλα αυτά τα τραγούδια που έχετε πει κατά καιρούς και είναι βεβαίως μια σημαντική, έχετε αφήσει μια σημαντική παρακαταθήκη, θα τα συνδυάσετε παλιά και καινούργια, νεότερα δικά σας και άλλων σε συναυλία? Πώς τα δένετε όλα αυτά? Πάντα έτσι γίνεται. Απλά έτσι παίρνουν λίγο ελεύθερο από τους καιρούς. Ουσιαστικά οι καιρές είναι ανοιχτές για το τι συμβαίνει γύρω μας. Άρα προσαρμόζετε την επιλογή του τραγουδιού που θα παίξετε ανάλογα με αυτό που μας λέτε τώρα? Αν μπορείτε να το καταλάβετε έτσι όπως σας το λέω και να μην το παρεξηγήσετε, ακριβώς αυτό κάνω. Αυτό κάνω, ναι. Αυτό κάνω. Πάντα μου αρέσει να υπάρχει μια κεντρική ιδέα στην παράσταση. Δηλαδή από κάπου να ξεκινάει και κάπου να ολοκληρώνει, κάπου να τελειώνει, να λυτρώνει, να ελευθερώνει. Και νομίζω αυτό μετά πηγαίνει και στους θεατές που νιώθουν το ίδιο. Γι' αυτό πρέπει να είναι τουλάχιστον ο στόχος. Θέλω να πιστεύω ότι συμβαίνει. Εντάξει, δεν λέω ότι πάντα το πετυχαίνουμε, έτσι δεν είναι. Πολλές φορές δεν λειτουργεί το πράγμα. Θέλει διορθώματα, θέλει πλάρισμα, ας πούμε, να το πούμε έτσι, με όλους τεχνικούς. Οπότε, ναι. Αλλά εντάξει, τώρα μέσα στα χρόνια έχει μαζευτεί το υλικό που έχει τη δύναμη. Γιατί υπάρχει στην ψυχή του κόσμου, υπάρχει και η δικιά μας εξοικείωση με όλο αυτό, οπότε κάτι καταφέρνουμε, κάτι καλύτερο. Παλιότερα θυμάμαι, ας πούμε, εγώ μια από τις πρώτες συναυλίες που είχα πάει ήταν ο Βασίλης Παπακοσταντίνου και συμμετείχατε εσείς εδώ στην Θεσσαλονίκη. Ναι. Τη θυμάμαι αυτή τη συναυλία, ήταν από τις πρώτες και πραγματικά είχα δει τόσο μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου στα τραγούδια σας του Πλατεία Ναβαρίνου και το γράμμα σε ένα ποιητή, ειδικά εκείνη την περίοδο, που πραγματικά μου κέντρισε το ενδιαφέρον. Εσείς περιμένατε ότι αυτά τα τραγούδια θα γίνουν μεγάλες επιτυχίες? Δεν μπορείς να το ξέρεις αυτό. Δεν μπορείς να ξέρεις πώς ακριβώς θα εξελιχθεί. Ας πούμε κάποιος να βγάζει ένα δίσκο, λέει πιστεύω πιο πολύ αυτά τα τραγούδια ότι θα γίνουν, να το πω εντός εισαγωγικών, σουξέ. Εσείς πιστεύατε σε κάποια από αυτά τα τραγούδια? Κοιτάξτε, επειδή ήμουν και πολύ νεαρός τότε, δηλαδή δεν μπορούσα να έχω την εμπειρία που έχω σήμερα. Αν με ρωτήσετε όμως για τα Ανίποτα, για παράδειγμα, που πριν λίγα χρόνια έτσι βγήκε και διέγραψε την τροχιά που έχει διαγράψει, θα σας το πω με σιγουριά ότι ναι, το είχα αισθανθεί ότι κάτι γίνεται εδώ πέρα. Μάλιστα. Εντάξει, τώρα το γράμμα σε ένα ποιητή κατάφερε και έχει λειτουργήσει μέσα στον χρόνο. Σκεφτείτε ότι έχει γίνει το 87, έχει γραφτεί το τραγούδι και έχουμε 2024. Εντάξει, δηλαδή τι μου έχει αφήσει από όλο αυτό. Και τότε, ήταν τότε στον Ακροβάτι το είχατε βάλει, αν θυμάμαι καλά, το γράμμα σε ένα ποιητή. Και ήταν ο πρώτος σας δίσκος ως Δημήτρης Ζερβουδάκης, έτσι? Ακριβώς. Όταν ο πρώτος δίσκος λοιπόν βγαίνει από μια μεγάλη εταιρεία όπως η Μήνος, αυτό δεν δίνει ένα σύν, δεν ανοίγουν κάποιοι δρόμοι παραπάνω? Σίγουρα. Τότε όπου λειτουργούσαν ακόμα τα πράγματα στην δισκογραφία και ήταν εύκολα και υπήρχε ένα αφήγημα και από τις εταιρείες, ας πούμε. Δεν ήταν η σημερινή κατάσταση, πολλά είναι απρόσωπα πια. Και το μόνο να πω πολλές φορές και ανύπαρκτα. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Υπήρχε έτσι μια άμεση σχέση του καλλιτέχνη με την εταιρεία, με το τι θα βγει προς τα έξω. Υπήρχε ένας σεβασμός, ας πούμε, λιγάκι παραπάνω από το σημερινό απρόσωπο πράγμα που υπάρχει.
Και πόσο εύκολο ή πόσο δύσκολο ήταν, κύριε Τζερβουδάκη, να πείσετε, ας πούμε, την οικογένεια του Καβαδία να σας δώσουν την άδεια να μελοποιήσετε το ποίημα? Κοιτάξτε, δεν είχαν δημιουργηθεί ζητήματα ακόμα τότε. Δεν είχαν δημιουργηθεί ζητήματα, δηλαδή ήταν ακόμα τα πράγματα αρκετά ελεύθερα. Μετά είχε κάνει και η Μαρίζα Κόχα, ας πούμε, κάτι. Ακολούθησε ο Θάνος ο Μικούτσικος, είχαν κάνει ξέμπαρκι κάτι. Νομίζω ότι και ο Λάκης Παπαδόπουλος είχε κάνει ένα τραγούδι. Ναι, ήμουνα στο μετέχνη, ας πούμε, ανάμεσα Μικούτσικο και ξέμπαρκους, κάπως έτσι. Και ασχολήθηκα με ένα ποίημα, δεν ασχολήθηκα έτσι με κάτι περισσότερο. Και μάλιστα, είχατε πει, είχαμε κάνει, δεν ξέρω αν το θυμάστε, μια τηλεοπτική συνέντευξη στη Βεργίνα τηλεόραση μια φορά και εκεί μας είχατε πει ότι είχατε πειράξει τους στίχους και από πληθυντικό το είχατε κάνει ενικό. Ναι, ναι, αυτό είχε συμβεί. Ναι. Οπότε δείχνει και μια... Ναι, ενικός, έτσι. Τι να πω. Αλλά παρόλα αυτά είχα την ευκαιρία να του διορθώσω το λάθος αυτό μέσα από μια επανεκτέλεση του κομματιού. Έτσι με μια κλασική κιθάρα με τον Κώστα το Ματσίγκο πριν από λίγο καιρό. Κάναμε μια επανεκτέλεση με μια εξαιρετική έτσι προσέγγιση που έκανε ο Κώστας. Ναι, την έχω ακούσει και εκεί λέτε στον πληθυντικό το τραγούδι. Εκεί λοιπόν, ναι, από καθιστώ το ποίημα ακριβώς όπως ήταν στον φωτογραφό ποιητής. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τα μελλοντικά σχέδια τα είπαμε, συναυλία στη Θεσσαλονίκη είπαμε 21 του μήνα, άλλες συναυλίες θα ακολουθήσουν, έχετε προγραμματισμένες? Κοιτάξτε, αυτή η συναυλία τώρα στη Θεσσαλονίκη θα ολοκληρώνουμε την περιοδία του καλοκαιριού μας. Ναι. Εντάξει, με αυτή της Θεσσαλονίκης, δηλαδή κάπου εδώ κλείνουμε το καλοκαίρι. Μετά ξεκινάμε το χειμώνα, όπως σας περιέγραψα, αφορά τη συνεργασία καταρχάς με την Ελλήνα. Εντάξει, κατά μόνος ότι θα κάνουμε κάποια πράγματα επίσης και αυτό είναι αλήθεια. Οπότε θα υπάρχει καινούριο υλικό για να παίξετε στις συναυλίες πέρα από τα γνωστά και αγαπημένα τραγούδια και εμείς να έρθουμε να τα ανακαλύψουμε. Θα βγει σε CD ή θα βγει στο διαδίκτυο το... Το σίγουρο είναι ότι θα υπάρχει μια πρόσκληση κάποια στιγμή για να παρουσιάσουμε δηλαδή αυτό το δίσκο των ποιητών, το Μυστικό Νήμα. Εκεί τώρα θα δούμε πότε θα μπορέσουμε να τα στήσουμε και όλα αυτά, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι και αρκετές έτσι υποχρεώσεις. Mm-hmm. Όχι, απλώς λέω. Σίγουρα θα σας καλέσουμε, γιατί σκεφτόμαστε κάτι να κάνουμε και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Με χαρά θα έρθουμε και θα είναι και μια αφορμή να τα ξαναπούμε και να ακούσουμε και στο ραδιόφωνο κάποια από τα τραγούδια, τα οποία θα βγουν όλα μαζί ή σταδιακά έτσι όπως συνηθίζεται. Όχι, θα βγουν όλα μαζί. Θα βγουν και πιστέψτε με, είναι πολύ, έτσι, έχουν πολύ ισχυρό σήμα. Και είναι πάρα πολύ διεκδικητικά. Είναι διεκδικητικά σε σχέση με αυτό που ξέρετε προσδοκούμε και δεν μας χαρίζεται τελικά με αλφαγιώτα. Βέβαια. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία για μένα. Αυτή τη στιγμή δηλαδή πρέπει να σας πω ότι ακόμα και την πολιτική μου έτσι χειραφέτηση που τόλμησα και εντάχθηκα και έτσι με θάρρος στον οργανισμό που εντάχθηκα και εκτέθηκα και στις εκλογές επανειλημμένα, στηρίζοντας ας πούμε την προσπάθεια αυτή του Μέρα 25, δεν σας κρύβω ας πούμε ότι μέσα από αυτά τα ποίηματα κάπως την τεκμηριώνω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κάπως την τεκμηριώνω. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό για μένα και πιστεύω θα το καταλάβετε μόλις θα ακούσετε τα τραγούδια. Τα περιμένουμε καθώς... Παρεπιπτόντως να σας συμμετέχει σε ένα τραγούδι ο καλός μου νεαρός φίλος, καινούριος στα πράγματα, αλλά πολύ δυναμικός ο Σπύρος ο Γραμμένος. Εξαιρετικός, ναι. Και στο ίδιο τραγούδι βέβαια έχουμε την συμμετοχική απαγγελία του Κλέον του Γρηγοριάδη, που εγκαταλείπει την ιδιότητά του και αυτός ως πολιτικό πρόσωπο και παρακάμπτει ως ηθοποιός. Μάλιστα. Δηλαδή είμαστε δηλαδή οι τρεις μας ένα ποίημα του Μπρέχτε πάνω και έχουμε μια πάρα πολύ ωραία στιγμή. Πάρα πολύ ωραία. Ανυπομονούμε να το ακούσουμε πραγματικά, γιατί με όλη σας την προηγούμενη δουλειά έχετε βάλει πολύ ψηλά τον πύχη, οπότε ξέρουμε ότι θα είναι εξαιρετικό το αποτέλεσμα και ειδικά τώρα έτσι που μας το περιγράψατε, πραγματικά ανυπομονώ να το ακούσω. Αλλά μια που αναφέρατε στο Σπύρο το Γραμμένο, ήθελα λίγο να σας ρωτήσω με αφορμή αυτό που μου είπατε. Ο Σπύρος ο Γραμμένος έπαιζε με το Φίβο Δελιβοριά σε μια τηλεοπτική σειρά Τα Νούμερα. Την ίδια περίοδο ήταν ο Νίκος Πορτοκάλουγλου, έκανε το Μουσικό Κουτί. Αυτές οι δύο εκπομπές ανέβασαν αρκετά το ενδιαφέρον, έτσι υπήρχε προβολή αυτό που λέμε το έντεχνο τραγούδι. Συμφωνείτε με αυτές τις τηλεοπτικές παραγωγές? Όχι. Για ποιο λόγο?
Νομίζω ότι είναι καθαρά προσωπικός μου λόγος. Δεν νομίζω ότι αφορά... εγώ δεν αισθάνομαι άνετα με αυτά τα πράγματα. Για κάποιο λόγο δεν αισθάνομαι άνετα. Μάλιστα. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Είναι καθαρά προσωπικό. Δεν αισθάνομαι άνετα. Δηλαδή επιθυμώ να γίνει επιτέλους μια σοβαρή εκπομπή τεκμηρίωσης στην ελληνική τηλεόραση για το ελληνικό τραγούδι, για το σύγχρονο ελληνικό τραγούδι, το οποίο να ορίζει ο δημιουργός τι ακριβώς θέλει να βγάλει προς τα έξω, να μην υπάρχουν όλες αυτές οι επιταγές και οι νόμοι της αγοραίας εκφοράς, ας πούμε, της τέχνης. Δεν αναπαύομαι σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή νιώθω ότι όλοι είναι κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά είναι. Δεν ξέρω γιατί. Μάλιστα, όχι, είναι μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση, την ακούμε με προσοχή. Πολύ ωραία. Κύριε Ζερβουδάκη, αυτά νομίζω, για αυτά που είπαμε, θα δώσουν και το έναυσμα για όλα τα υπόλοιπα που θα ακούσουν στις 21 Σεπτεμβρίου στο In Plaza Ritus, όλοι οι φίλοι, 9 η ώρα το βράδυ, παραθήν Αλός, Δημήτρης Ζερβουδάκης με την μπάντα του και μαζί του ο Νίκος Χριστίδης. Ο Νίκος Χριστίδης, ο οποίος είναι ένας νέος δημιουργός εδώ στη Θεσσαλονίκη και ένα παιδί εκτός των τυχών και αυτό, το οποίο και αυτό έχει ένα ιδιαίτερο ύφος, ένας άνθρωπος τον οποίο έχω γνωρίσει τα τελευταία χρόνια και ειλικρινά το λέμε στην κουβιά ότι στηρίζομαι στην καλή του ενέργεια και στην καλή του πρόθεση, να αγαπώ πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι μαζί μας. Και είναι προς τιμή σας που δίνετε το βήμα και σε νέους συναδέλφους σας. Αυτό δεν το κάνουν όλοι. Είστε καλά, ευχαριστώ, αλλά πραγματικά εμείς έχουμε να πάρουμε περισσότερα από αυτά τα παιδιά. Μάλιστα. Κύριε Τερουδάκη, να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε όταν θα βγει και ο καινούριος δίσκος. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία. Γεια σας. Πολύ ωραία. Να είστε καλά.